Ναι. Ναι, γεια σας. Καλώς τον. Εδώ, ψυχιάτριος δεν είστε? Εδώ, άντε. Πολύ ώρα έκανες, άντε, κάτσε. Είναι παντόφλα. Κάτσε. Καιρός ήταν, άργησες λίγο. Άργησες λίγο. Λίγο. Γιατί? Έκανα βόλτα με τα ποδήλατα. Δεν βλαμμένη και μου περίμενα εδώ μία ώρα. Πώς? Τίποτα, θέλεις να καιρώσω κάτι? Κάνα καφεδάκι. Πάτε και εσύ. Α, πάρε αυτόν. Μα... Ένα από χθες είναι, δεν είναι τίποτα. Ο προηγούμενος από χθες. Είναι κρύος όμως. Είναι ωραίο, ξέρεις. Και πες, γιατί ήρθες εδώ, ποιο είναι το πρόβλημά σου? Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δεν έχεις πρόβλημα, ρε, τα σπάς όλα εδώ μέσα, ρε. Πρέπει η μάνα σου τηλέφωνο πριν μία ώρα. Και μου έχεις πρόβλημα, πες να τελειώνουμε. Τι πρόβλημα έχω εγώ? Είσαι καθυστερημένος, τον εγκέφαλο, ξέρεις. Εδώ. Μην κλαις, μην πας να έχεις παλιάρα. Άντε πες, τώρα να γράψεις τη βλακεία που να τελειώνουμε. Και κιλό δεν έχουμε εδώ μέσα, το ολογραφείο είναι αυτό. Πες. Τι να πω εγώ, δεν είπε κάτι. Όταν κοιμάσαι, βλέπεις όνειρα. Ναι. Κάθε πρωί πάω τουαλέτα. Ναι, μα έτσι καλώς είσαι. Αν πηγαίνω. Το χαζόλι. Σ' αρέσει που πηγαίνεις τουαλέτα? Έχει πλάκα. Έχει πλάκα, Πόσες φορές σήμερα πας? 15. Α, πας μειώσεις. Γιατί μωρέ? Μία για να κατουργήσω, μία για να χέσω και άλλες 13 για να διαβάσω περιοδικό. Στο περιοδικό, Πρέπει να κόψεις την πρωινή, τη μεσημεριανή. Γιατί μωρέ? Κράτα μόνο τη βραδινή. Και με καθυστερείς και με ένα βλάκα. Να το πω τη μαμά μου, πού Απέσω, αυτή μου δίνει λεφτά. Βλαμμένο. Δεν είσαι γιατρός. Εγώ δεν είμαι, δεν βλέπεις όσα πτυχία έχω εκεί, δεν βλέπεις τίποτα. Βλαμμένο. Τούτο που καθυστερημένος και τη φλόρα, α πούμε. Αυτό δεν έγινε τίποτα, Κακατούδι. Μπορεί να πάω λίγο τουαλέτα. Α, από εκεί είναι. Συγγνώμη, Ρε που έμπλεξα ρε με αυτό το παιδί ρε, που έμπλεξα ρε. Συγγνώμη. Δεν πιστεύω να σου βάζεις την τουαλέτα. Άχι μωρέ. Μην πω και εδώ τίποτα, θα σε πω να τα γλύψεις. Έλειπε λίγο σαπούνι. Απ' τη σαπουνιέρα. Έλειπε λίγο σαπούνι. Ναι. Απ' το κρεμοσάπουνο έλειπε. Και το έβαλα λίγο. Βάλες λίγο. Με κρεμοσάπουνο το πατάω. Δεν